σου ρε βλάκα, είσαι στο αμάξι μου τώρα, τελείωσες. Το κατάλαβες. Τι, έχω μια ιδέα. Τι ιδέα έχεις παιδάκι μου, για πες. Θα τον ξεβρακώσουμε και θα τον αφήσουμε εκεί ψηλά. Ω, καλή ιδέα εδώ πέρα. Μπράβο μικρέ, πάμε έτσι. Έτσι θέλω να πετάς τα ωραία λοιπόν. Όταν εγώ λέω ότι είναι ο ηλίθιος και ο πανηλίθιος. Ρε μάγκες μου, αφήστε το ρημάδι, δεν το έχετε. Αμαν, τι βλέπουν τα μάτια μου. Είναι πιο ωραίο, είναι πιο σωστό. Ω μπαλαγιά. Θα τον ξεβρακώσουμε και θα τον αφήσουμε εδώ. Όχι, κοίτα τα κάνουμε τώρα. Δες. Ωπα ρε θύμη. Πάλι καλά το νερό. Τι κάνετε ρε. Για κάτεβα. Για βγάλε τον. Σε στοχεύω στο κεφάλι και άμα πιάσει το μικρό δεν με νοιάζει. Ο μικρός σκοτώνω. Sorry μικρέ, αλλά αυτός ξέρεις ότι δεν θες να ξαναπάθω. Ωραίο θείο έχεις, ωραίο θείο. Ναι, βγάζω.